Μέρα δεύτερη. Μόλις βγήκαμε το ξενοδοχείο. Η μέρα πάλι είναι ψιλοβροχερή. Εντάξει, ψιλοστεγνώσαμε με ένα μικρό σεσουάρ που είχε μέσα στο δωμάτιο. Εντάξει, συνεχίζουμε, δεν έχουμε άλλη επιλογή από το να μην συνεχίσουμε. Σήμερα έχουμε 109 χιλιόμετρα, δεν έχουμε πολλά υψομετρικά και χθες περίπου με διάφορα έτσι που κάναμε, κοντέψαμε τα 100. Οπότε ελπίζω σήμερα να πάει καλύτερα. Είναι 10:25, χθες ξεκινήσαμε επίσημα στις 12 η ώρα. Πάμε λίγο σε ένα ποδηλατάδικο να βάλουμε λίγο λάδι στην αλυσίδα και πάμε στην πορεία. Σταματήσαμε εδώ, βρήκαμε μια κυριούλα. Πήραμε αυτά εδώ, κάτι τυροπιτάκια με μαρμελάδα, βατόμουρο, κάτι τέτοιο. Εδώ είναι μαγαζάκι, μια κυρία που έχει διάφορα. Έτσι το βρήκαμε πάνω στον δρόμο random. Είναι δύσκολο να βρεις κάτι να φας, ειδικά πρωινό. Εμείς ασυνείδητα, υποσυνείδητα επιλέγουμε αυτά τα ζυμαροειδή, τυροπιτοειδή, δηλαδή μάλλον έτσι έχουμε μάθει Ελλάδα και πάρα πολλοί ξένοι το κάνουν αυτό, δυτικοί θα έλεγα. Εντάξει, οκ, νόστιμα είναι, τρως κάτι, δεν είναι κάτι αμάγεται, πολύ αφρός είναι, δεν είναι έτσι ψωμωμένα. Αυτό είναι το κέντρο. Τσιμπάμε κάτι και φεύγουμε. Να και εδώ η Φωτεινή τρώει. Δώσε μου ένα και εμένα. Έχουμε την έκπληξη. Μας κέρασε και παστελάκι. Μας έδωσε κάτι καραμελίτσες για το λαιμό. Μας είπε ότι είναι ωραίες. Είναι γλυκούρες, μερικές κυριούλες είναι πολύ γλυκούλες. Εξοπλισμένος ο ταϊβανέζικος στρατός από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Όλα τα οχήματα είναι full αμερικάνικα. Τα τσιπάκια είναι Wrangler όλα κλπ. Γίνεται χαμός σήμερα, περνάνε full εδώ. Σταματήσαμε εδώ να πιούμε ένα καφεδάκι. Έχει και τούρτες, τάρτες, 85 βαθμούς Κελσίου λέει, daily καφέ. Thank you. Εσύ. Σταματήσαμε σε αυτό το μαγαζάκι, 85 βαθμούς Κελσίου λέγεται. Ήπιανα ένα blend, ένα χαρμάνι τσαγιών, πάρα πολύ ωραίο. Φωτεινή ήπια τη μόκα της και βγαίνουμε πάλι έξω στη τροπική ζούγκλα. Ινδικό ωκεανό. Ινδικό είμαστε. Λογικά ναι. Ειρηνικό λες. Όχι, μάλλον είμαστε Ινδικό. Κοίτα να δεις που δεν ξέρουμε. Ναι, πρώτη φορά είδαμε τη θάλασσα. Τη δεύτερη μέρα. Οπότε παίρνουμε το ποδηλατόδρομο εδώ. Παραλιακά.
φαίνεται ότι θα έχουμε φουλούριο άνεμο. Βέβαια ίσως είναι καλό τώρα που θα κατεβαίνουμε, αλλά μετά λίγες μέρες στην ανάβαση, αν συνεχίσει αυτή η κατάσταση, θα είναι δύσκολα. Έχει κόψει βροχή, καλό αυτό. Για πάμε να δούμε παρακάτω τι παίζει. Κάποτε ήταν λευκή, τώρα έχει σκουριάσει. Αν φύγει κανένας έλικας, σε σφάζει στο γόνατο. Ακραίο. Ζαρζανέτια εδώ. Άμα είχε ωραία μέρα θα... Δείτε κύμα και δείτε ανεμογεννήτρες μέσα στη θάλασσα. Δείτε εδώ. Ωπα, απόκοσμο σκηνικό τελείως. Νιώθω λίγο τυχερός έτσι που δεν έχει μεγάλο κύμα. Θεωρητικά αυτό το κομμάτι του ποδηλατόρου μου πρέπει να το πνίγει αν έχει ψηλό κύμα. Και σαν να έρχεται βροχή ρε γάμο του πάλι. Μπορεί να είναι στα νόμια. Λες. Δείτε εδώ τροπικό κλίμα. Το λένε βασικά ότι στη μέση του νησιού της Ταϊβάν είναι ο τροπικός του καρκίνου, οπότε είναι full τροπικό το κλίμα εδώ. Σε λίγα χιλιόμετρα μόλις δηλαδή
στα 150 χιλιόμετρα από το Ταϊπέι που είναι βόρεια, κατευθείαν το κλίμα γίνεται τροπικό. Εχθές ήταν εντελώς διαφορετικό το σκηνικό και σήμερα εντελώς διαφορετικό. Δείτε εδώ. Οφείλω να ομολογήσω ότι έχει γίνει σοβαρή δουλειά με το ποδηλατόδρομο, δηλαδή έχει πολύ ωραίο δόστρωμα, έχει σημεία για ξεκούραση, έχει τουαλέτες παντού, έχει πολύ πράγμα. Έχει πάρα πολλές πινακίδες που λέει μειώστε ταχύτητα και από κάτω έχει το σήμα του καβουριού. Υπάρχει περίπτωση κάποια περίοδο του χρόνου να βγαίνουν πάρα πολλά καβούρια πάνω στο ποδηλατόδρομο. Και η βλάση είναι πάρα πολύ πυκνή. Είναι σαν τις ταινίες που βλέπαμε πιτσιρικάδες που είχαν τις ματσέτες και κόβανε τα φυτά για να περάσουν, να κάνουν πέρασμα. Πραγματικά. Και σε κάποια σημεία έχει κάποια ανοιχτά κομμάτια και έχουν φυτέψει μικρά δεντράκια, δηλαδή δεν φτάνει τόση βλάστηση, φυτεύουν κι άλλα. Τρομερό. Ανάτα, δείτε εδώ, φρεσκοφυτεμένα, μικρούλια δεντράκια. Μην μείνει εκεί το κενό σαν ξέφωτο, έτσι. Ξαφνικά μας βγάζει πάνω δίπλα στον αυτοκινητόδρομο και είναι ποδηλατόδρομος που το μοιράζει με σκούτερ. Βέβαια αυτοί με τα σκούτερ είναι τσογλάνια τελείως, δηλαδή πάνε τάπα, σε προσπερνάνε και πάνε τάπα. Αφήσαμε τη ζούγκλα, πες να ξαναμπούμε στη ζούγκλα πιο πέρα. Το προτιμώ να σου πω την αλήθεια. Κόπηκε ξαφνικά ο δρόμος, δεν μας αφήνουν να ανέβουμε πάνω στη γέφυρα. Οπότε μια πινακίδα μας λέει να πάμε από αυτή την κατεύθυνση, που στην ουσία πάει θάλασσα και ξαναφεύγει δεξιά και ξαναπάει βορρά. Εμείς θα πρέπει να πάμε κάτω από τη γέφυρα, να ανέβουμε προς τα πάνω και να κάνουμε ολόκληρη γύρα δεν ξέρουμε τι δρόμο. Ο ωκεανός είναι τρομακτικός, έτσι. Ναι. Δεν ξέρω, εμένα μου δημιουργεί έτσι φόβο. Θα πω μετά να δω αν είναι ο. Τι μπορεί να είναι αυτό, όντως. Σίγουρα είναι εκκλησία. Εμένα μου κάνει σαν Κινέζος τέτοιος. Είναι cycling rest area εδώ. Cycling rest stop. Το περίεργο είναι ότι είναι όλα κλειστά. Δηλαδή ήρθαμε τόσο χάλια περίοδο, δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή εκτός σε σεζόν και εδώ, φοβερό. Τι να πεις, εντάξει. Ας σκεφτούμε να μην βρέχει και ό,τι είναι.
ωραίες. Ω, ωραία νουδουλσάκια. Από εδώ δείχνει. Η είσοδος του χωριού μάλλον. Αρκετή κίνηση. Ψάχνουμε κάτι αλμυρό και δεν μπορούμε να βρούμε κάτι αλμυρό, ρε φίλε. Δείτε εδώ. Αυτά λες, όχι. Δεν θα πάρω αυτά εδώ. Vegetable snack λέει. Θα είναι αλμυρό όμως. Έλα, το ρισκάρω. Ό,τι είναι τώρα. Αφάτς. Coconut oil, vegetable oil, wheat flour. Καλά. Λοιπόν, πρέπει να κάνουμε τελείως. Πρέπει να αλλάξουμε το πλάνο. Να σταματήσουμε να τρώμε όλα αυτά. Είναι δεύτερη μέρα βέβαια, δεν ξέρουμε τη φάση. Πήραμε ψωμάκι του toast και βάλαμε μέσα κάτι cookies, κάτι πατατάκια. Πατάτα της Φωτεινής. Όλα είναι τόσο γλυκά και τόσο λάμπια coconut oil μέσα και ό,τι να είναι. Είναι χάλια ρε, ποιοτικά είναι. Εντάξει, παίζει να γίνεις δράκος άμα τρως αυτά. Και λέμε να αλλάξουμε τελείως τη φάση και να ξεκινήσουμε να τρώμε μόνο φρούτα ρε παιδί μου. Δηλαδή αυτά είναι σκουπίδια όλα πραγματικά. Αν είναι σκουπίδια μία στην Ελλάδα, εδώ είναι 10. Και πήραμε κάτι χυμούς, κάτι διάφορα. Προσπαθώ να πάρω κάτι αλμυρό και δεν είναι τίποτα αλμυρό. Ακόμα και τα cookies σου δίνει μια εσάνς έτσι αλμυρού, αλλά πάλι είναι πίτα στη ζάχαρη. Τρομερό. Τα crackers, είπα. Είπα cookies. Ναι, crackers. Κρακεράτσκι. Είναι full παρέα με σκούτερ, ταξιδιάριδες. Για να σας δείξω εδώ τα φιλαράκια. Θα γίνει κίνηση. Γεια ρε τσακάλια. Ωραία, μπήκανε για βενζίνη. Όλοι μας. Γαμάτι. Ωραία. Πάμε εμείς, συνεχίσουμε το δρόμο μας. Δεν το κάνουμε μόνο εμείς, είδατε, το κάνουμε και ντόπιοι με μηχανάκια. Έχει πλάκα. Καλλιεργούνε το ρύζι, γαμάτο, τρελό. Σαν φρεζάρι στη λάσπη εδώ μεταξύ, κοίτα να δείτε. Ωραίος. Πολύ νερό ρε φίλε, πολύ νερό. Μιλάμε από την ενδοχώρα, κατεβαίνουν χιλιάδες κυβικά νερό, πραγματικά. Πολύ νερό.
Είμαστε πάρα πολύ κοντά να τελειώσουμε και την δεύτερη μέρα. Μέχρι στιγμής έχουμε ποδηλατήσει 95 χιλιόμετρα. Παίζει να έχουμε τώρα κανένα 20 ακόμα, με κάτι διάφορες αλλαγές που κάναμε στο route. Εδώ βέβαια περίπου τα 30 χιλιόμετρα τα σημερινά ήταν ωραία, μέσα σε τροπικό κλίμα και όμορφες έτσι εικόνες. Τώρα είμαστε στη βιομηχανική περιοχή Τσινγκουάου, δεν ξέρω πώς λέγεται. Εδώ πραγματικά παίζει να είναι η βαριά βιομηχανία της Ταϊβάν. Δηλαδή εδώ παίζει να παράγεται το σύνολο των προϊόντων made in Taiwan. Γίνεται πανικός από βιομηχανίες, κτίρια, χαμός. Και το περίεργο είναι ότι ανάμεσα από όλα αυτά έχει οριζόνες, είναι γεμάτο οριζόνες, δείτε εδώ. Δηλαδή δεξιά και αριστερά του δρόμου είναι βιομηχανίες και οριζόνες την ίδια στιγμή. Γίνεται χαμός, πολύ φανάρι. Είναι σαν την πρώτη μέρα στη Ταϊβάν μέσα, εχθές δηλαδή, που πολύ φανάρι φίλε. Θέλεις, τι να σου πω, άμα ζεις εδώ όλη τη ζωή, παίζεις ας πούμε τα 5 χρόνια της ζωής σου να είσαι σταματημένος σε ένα φανάρι, πραγματικά. Εμείς το παίζουμε λίγο Έλληνες, τρώμε μερικά, ό,τι βολεύει το τρως, γιατί σε κάποια φάση αγανακτής, δεν γίνεται σταμάτα ξεκινά συνέχεια, δεν έχουμε σκούτερ. Αλλά εντάξει, αλητία βέβαια, έχει και κάμερες, κάποιες θα μας κλείσουν μέσα. Anyway, δείτε λίγο ακόμα και κλείνω. Δείτε εδώ οριζόνες, στο βάθος βιομηχανίες, εδώ πάλι εδώ το ίδιο. Παντού, δηλαδή στην ουσία εμείς είμαστε στη μέση. Φωτεινή εδώ, αγέροχη. Κοντεύει να σπάσει πάλι κατοστάρα. Είναι ακριβώς τα ίδια χιλιόμετρα που έκανες εχθές. Εχθές κάναμε συνολικά περίπου 95-96, άρα μόλις τώρα έχουμε κλείσει τη χθεσινή μέρα. Αλλά σήμερα μάλλον θα είμαστε στα 115, 120. Θα δούμε. Πώς νωρίς σήμερα. Ναι, πρόσχεδεξε. Είμαστε λίγα χιλιόμετρα πριν τη Τσανγκούα, στο κέντρο της Τσανγκούα. Πολύ βιομηχανία, αυτό που έλεγα πριν. Περισσότεροι ποδηλατόδρομοι μοιράζονται με τα μηχανάκια, δηλαδή είναι μισός-μισός. Υποτίθεται ότι έχει όριο στα 40 χιλιόμετρα την ώρα και σε περνάνε μηχανάκια δίπλα σου τελικιασμένα 70-80 χιλιόμετρα την ώρα. Μιλάμε, σε σκοτώνουν για πλάκα. Κατά τα άλλα πουλάμε Route 1, κατά τα άλλα πουλάμε ποδηλατικό τουρισμό. Πάπαλα, μάγκες, πάπαλα. Αυτό δεν είναι ποδηλατικός τουρισμός. Σήμερα είναι η δεύτερη μέρα, 30 χιλιόμετρα μέσα στο τροπικό κλίμα, ωραίο νέο ok. Και αυτή τη στιγμή είμαστε στο 105 και έχουμε φάει, τι να πω, 75 χιλιόμετρα αυτοκινητόδρομο, βαβούρα, φασαρία, κίνηση. Τι να σας πω τώρα, δεν υπάρχει καν. Κρατάμε τα θετικά το πρωί, τα 30 πρώτα χιλιόμετρα. Το υπόλοιπο έχω ένα κεφάλι, μιλάμε, το κεφάλι μου είναι καζάνι ρε, από την κίνηση και από το κακό. Ελπίζω αύριο να στρώσει φάση. Δείτε εδώ. Μιλάμε, περνάει ο καθρέφτης δίπλα εδώ ρε, σε σκοτώνει για πλάκα ο τύπος, εντάξει. Δες. Δες εδώ. Πω φίλε. Εντάξει, άντε γεια.
Α, εδώ είναι υπαίθριες αγορές μάλλον. Ναι, το πρωί μπορεί να είναι εδώ. Εδώ δεξιά, εδώ όπως βλέπεις, όποιος πρόλαβε, δεν υπάρχουν ούτε στόπ ούτε τίποτα. Όχ, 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 όχ. Όχ, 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 όχ. Οπ, ξενοδοχείο. Βρήκαμε το ίδιο ξενοδοχείο με χθες στο Guide Hotel. Στη χθεσινή πόλη μείναμε στην ουσία σε ίδιο brand, να το πω έτσι. Απλά σήμερα δεν μας αφήνουν να βάλουμε τα ποδήλατα μέσα στο δωμάτιο. Η Φωτεινή εδώ βγάζει τα δικά της πράγματα. Εγώ βγάζω τα δικά μου. Σήμερα έκλεισε 116 χιλιόμετρα, αλλά ανεβάζουμε λίγο πράγματα πάνω, θα σας τα πω μετά. Λοιπόν, να είμαστε πάνω στο δωμάτιο. Δεν είναι σαν το χθεσινό. Ίδια εταιρεία, ίδιο brand, αλλά το δωμάτιο τελείως διαφορετικό. Αυτό είναι το δωμάτιο. Εντάξει, ωραίο κρεβάτι, ωραίο μπανάκι, οκ, έχουμε μια θέα εδώ, random και λοιπά. Σήμερα ήταν ωραία μέρα, δυνατή, δεν είχαμε πολλά ψωμετρικά, είχαμε όριο άνεμο, κάναμε 116 χιλιόμετρα, δεύτερη μέρα. Πήγε καλά, βέβαια εδώ προς τα κάτω αλλάζει λίγο το σκηνικό, δηλαδή είναι πιο επαρχία σε σχέση με το Ταϊπέι. Η Ταϊπέι είναι πιο κοσμοπολιτική πόλη. Εδώ κάτω τους βλέπεις λίγο πιο αγριεμένους, λίγο πιο χωριάτες να το πω. Βλέπεις με τα μηχανάκια, πάνε τάπα, περνάνε από δίπλα σου. Γενικότερα οδηγούν λίγο πως να είναι. Όσο κατεβαίνεις νότια βλέπω λίγο μια αλλαγή, βλέπω λίγο ένα ψιλομπάχαλο. Πάμε να τσιμπήσουμε λίγο κάτι τώρα. Χθες φάγαμε πολύ ωραία, φάγαμε ένα πιάτο ρύζι με ομά, ψάρια και τέτοια, όλα ομά. Για να σούσει τώρα ανοιχτό, δεν το περιμέναμε. Λοιπόν, πρόσεξε, δείξε το ποτήρι, δείξε το. Ομό, σπαρταράει, πρόσεξε, κουνιέται, δηλαδή νομίζω ότι αν είχε ουρά θα την κούναγε. Δες το. Το τσιμπάς, κόψε φάση, παίρνεις λίγο σόγια σως, δες το. Το βουτάς. Αν είσαι γιουρίτσα θα σπαρταρούσε μέσα στο στόμα. Παρ' όλα αυτά η προβατίνα πολύ πιο ωραία. Πάμε να βρούμε τίποτα να φάμε σήμερα, θα σας δείξω σήμερα. Αν βρούμε κάτι καλό. Αν δεν βρω κάτι καλό, απλά θα σας καληνυχτήσω, θα τα πούμε αύριο. Λοιπόν, πάμε για φαΐ. Τα ποδηλατάκια μας παρκαρισμένα στη ρεσεψιόν. Είναι και ένα James εδώ. Τα James, μάλλον Άγγλος είναι. Και πάμε για φαΐ. Οπ, χαμός. Από εδώ ήρθαμε, άρα ναι, πάμε από εκεί. Προς τα δω είναι ένα που είδα. Α, πάμε Θες από να εκεί. πάμε εκεί εμείς? Έλα που θες, να και εδώ στη γωνία έχει. Αλλά δύσκολη απόφαση το να βρούμε να φάμε. Κάθε μέρα τα ίδια. Δεν ξέρουμε τι να φάμε, δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι πουλάνε, είναι όλα στα κινέζικα. Δείξε μου λίγο σαν εδώ. Λοιπόν, κάναμε παραγγελία στα κινέζικα, έτσι, δείτε εδώ. Δεν υπάρχει ούτε μία λέξη. Ωραία, κόβω. Οκ. We'll sit inside. Πάμε μέσα. Και εδώ είναι λοιπόν το μαγαζί που βρήκαμε να φάμε dumplings και κάτι noodles τέλος πάντων. Πολύ ωραία φαίνεται και οι παραγγελίες που φεύγουν είναι πάρα πολύ ωραία. Και έτσι σχετικά καθαρά. Βέβαια δεν δέχονται κάρτα, το μηχάνημα το οποίο ήταν μπροστά μου και μου λέει ότι δεν δεχόμαστε κάρτα, δηλαδή σε ποιον πάει και τα λέει τέλος πάντων. Είναι 490 ταϊβανέζικα δολάρια, εγώ αυτή τη στιγμή στο πορτοφόλι μου έχω μόνο 200 και πάει Φωτεινή τώρα στο δωμάτιο, ευτυχώς το ξενοδοχείο είναι δίπλα, πάει στο δωμάτιο να φέρει κι άλλα cash τέλος πάντων, άλλα μετρητά. Φαίνεται πολύ γευστικό, μόλις έρθουν θα σας πω για τις γεύσεις. Εσύ. Λοιπόν, η Φωτεινή λοιπόν παρήγγειλε
Μία noodles. Τώρα είναι άδειο, εντάξει. Αυτή είναι εδώ. Του στυλ μακαρόνια με κιμά. Μας ήρθανε 2. Παρήγγειλε μια σούπα. Στην ουσία με κάτι μανιτάρια λέει και κάτι κομμάτια κοτόπουλο έχει μέσα. Που είναι χάλια, δεν τρώγεται, δεν πίνεται, πώς να το πω. Και εγώ παρήγγειλα μία με γαρίδες, ένα τέτοιο dumpling και μία κάτι random ρε παιδί μου, με λαχανό, ξέρω εγώ. Και μας ήρθαν διπλά όλα διπλά. Έχουμε πεθάνει στο φαΐ και ευτυχώς τώρα τη ζήτησα 2 κουτάκια να τα πάρουμε ρε παιδί μου. Αυτά εδώ, ας πούμε, να τα φάμε αύριο το πρωί. Στην ουσία να φάμε πρωινό. Είναι όλα στην Κινέζικα, δεν βγάζουμε άκρη με τίποτα. Ναι, και την έχουμε ξαναπατήσει, δηλαδή δεν έχει έρθει ποτέ καμία παραγγελία έτσι πως την έχουμε ζητήσει. Δεν ξέρω. Τα βάζουμε εδώ για πρωινό αύριο, πρωινό. Ελπίζω να τρώγονται κρύα.